Επειδή όλοι έχουν δικαίωμα στο παιχνίδι, η Αμιμόνη, με μακρόχρονη εμπειρία στη βελτίωση των συνθηκών ζωής τυφλών παιδιών με πρόσθετες αναπηρίες, οραματίστηκε την πρώτη παιδική χαρά στην Ελλάδα για αυτά τα παιδιά. Η Act for Greece στήριξε το όραμά μας και όλοι εσείς θα μας βοηθήσετε να το κάνουμε πραγματικότητα. Η Αμιμόνη το ονειρεύτηκε. Μαζί θα το κάνουμε πράξη.